Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα παίξουμε με Τζάκι να την πάμε Max Tire. Με ένα παιδί έχουμε πάρει πολλές νίκες με αυτό το παιδί. Εν τω μεταξύ είναι 23.000 τρόπαια και παίζει πολύ καλά. Εντάξει, σχετικά εύκολη η αντιπάλη. Πάμε. Τόσο εύκολα 1-0. Έλα ρε φίλε, 1-1. Έλα. 2-1. Εντάξει, εύκολη νίκη είναι αυτή. Είδατε, σας είπα, είναι πολύ καλός. Και επίσης παίξαμε, είμαστε τα ίδια τρόπαια με αυτό το παιδί. Αυτός έχει 1004 τρόπαια τώρα στο Mortis και εγώ έχω 1004 στην Τζάκι. Και gold 1. Ωραία. Να, είμαι 42.911 τρόπαια και έχω Σέιτ, Τζάκι, Σέλι, Έντγκαρ, Λίλι και Κιτ, Max Tire. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Γεια σας παιδιά, τα λέμε.